με τις οποίες έχει ασχοληθεί η εκλεκτή καλεσμένη μας, η κυρία Ευνοσία Ραυτοπούλου, η οποία είναι δικηγόρος διαμεσολαβήτρια. Καλώς ήρθατε, κυρία Ραυτοπούλου. Χαιρόμαστε που σας έχουμε κοντά μας. Και εγώ το ίδιο. Και χαιρόμαστε που θα μας εμπιστευτείτε αυτές τις δύο περιπτώσεις, οι οποίες νομίζω ότι θα πρέπει να αποτελέσουν ένα αρνητικό παράδειγμα και θα αποτρέψουν κάποιες κυρίες, οι οποίες αυτή τη στιγμή είναι σε κλειό πίεσης από κάποια Ινστιτούτα αισθητικής, όχι μόνο στη Θεσσαλονίκη αλλά και στην Αθήνα, γιατί παντού υπάρχουν αυτά τα φαινόμενα, με σκοπό να πάρουν όσα περισσότερα χρήματα γίνεται, αλλά στο πλαίσιο μιας χειραγώγησης. Έτσι ακριβώς. Ποια είναι αυτή η μέθοδος λοιπόν που χρησιμοποιείτε συχνά? Θα μιλήσουμε όχι για τα δύο περιστατικά που έχω εγώ υπόψη, αλλά θα μιλήσουμε γενικότερα με αφορμή αυτά τα δύο περιστατικά. Με αφορμή αυτά τα δύο. Παρ' όλα αυτά θα θέλαμε έτσι να μας πείτε και το περιεχόμενο. Ό,τι επιτρέπετε. Έστω του ενός ό,τι επιτρέπετε. Φυσικά ό,τι επιτρέπετε. Εντάξει. Συνήθως λοιπόν αυτές οι μέθοδοι ξεκινούν με κάτι που γίνεται δωρεάν. Ναι. Σας προσκαλούν, μας προσκαλούν για μία δωρεάν περιποίηση προσώπου. Χρόνια τώρα έτσι. Για Σωστά. μία δωρεάν σώματος. Και εμείς έχουμε κάθε δικαίωμα για κάθε λόγο να πάμε. Ναι. Γιατί τα Ινστιτούτα από μόνα τους δεν είναι ούτε παράνομο ούτε κακά. Φυσικά. Ο κάθε άνθρωπος δικαιούται να είναι περιποιημένος και υπάρχουν δεκάδες επαγγελματίες που παρέχουν άριστες υπηρεσίες. Έτσι, να ξεκινήσουμε από αυτό. Όμως, μερικές τέτοιες επιχειρήσεις, όταν πηγαίνουμε εκεί, τι κάνουν? Αρχίζουν ευγενικά και πιστικά να μας ζητούν στοιχεία καταρχάς. Ακριβώς. Κερδίζουν την εμπιστοσύνη μας. Μας ζητούν τα βασικά στοιχεία, βεβαίως, όνομα, επώνυμο, τηλέφωνο και όλα αυτά, και μετά αρχίζουν. Μας ζυγίζουν, μας μετρούν, μας κοιτούν από εδώ εκεί και αρχίζουν και μας λένε: Πω, έχεις το τάδε. Πρέπει να κάνεις επειγόντως αυτό. Ξέρεις, σήμερα, αν κλείσεις συμφωνία σήμερα, θα σου κοστίσει μόνο τάδε ποσό. Μα όχι, δεν θέλω, ευχαριστώ κλπ. Μα θα σας κάνουμε έκπτωση. Τόσο, ναι. Αν δεν μπορέσει ο πρώτος άνθρωπος που σας έχει δει, μας έχει δει, θα έρθει μετά ένας άλλος. Θα προσπαθήσει και εκείνος να μας χειραγωγήσει και να μας πείσει ότι αυτό πρέπει να γίνει. Έρχονται υπάλληλοι ο ένας μετά τον άλλο. Ο ένας μετά τον άλλο υπάλληλοι, ο προϊστάμενος, οι προϊστάμενοι και όλα αυτά. Δηλαδή, πολλές φορές φτάνουν και σε σημείο φλερταρίσματος, μόνο και μόνο να πείσουν και να πάρουν υπογραφές. Έχουν γίνει φοβερές καταγγελίες. Για κάποιες μιλώ τέτοιες επιχειρήσεις, όχι για όλα τα Ινστιτούτα. Άπαξ και πάρουν λοιπόν τη μια υπογραφή, αρχίζετε και πηγαίνετε εκεί για όποιο ποσό δεσμευτήκατε και για όποιες θεραπείες. Και όχι ευκαταφρόνητο ποσό. Καθόλου. Μετά συνεχίζουν. Χρειάζεται και το τάδε. Έχετε εδώ τριχοφυΐα, πρέπει να τη βγάλουμε. Έχετε κυταρίτιδα, έχετε αυτό. Δηλαδή. Μπατάξουμε. Πάτε να κάνετε κάτι δωρεάν και μερικές φορές εκμεταλλεύονται. Όχι μερικές φορές, εκεί εκμεταλλεύονται, εκεί πατούν. Όλους και όλες προσπαθούν να τις πείσουν, αυτοί οι κακοί επιχειρηματίες και οι εργαζόμενοι σε αυτές τις κακές επιχειρήσεις. Είναι αποφασισμένες πολιτικές αυτές από τον επιχειρηματία. Είναι προγραμματισμένες. Και είναι υπόλογες και οι κυρίες και οι κύριοι που εργάζονται σε αυτές. Είναι σημαντικό, ναι. Οι οποίοι συμφωνούν με αυτό το πράγμα και μπαίνουν μέσα σε αυτό το ρόλο. Συνεργοί. Με σκοπό, είναι συνεργοί. Χωρίς αυτό το ρόλο να δεν πάρουν θα χρήματα είτε προκαταβολικά ή με χρέωση της πιστωτικής κάρτας. Αν πει κάποια ότι δεν έχει χρήματα, θα την πείσουν να δώσει την πιστωτική. Αν δεν έχει την πιστωτική, είναι τρομερά πράγματα. Έχουν οδηγήσει άτομο στην τράπεζα να κάνει την ανάληψη, να περιμένουν απ' έξω, να περιμένουν απ' έξω. Είναι και έξυπνες κινήσεις. Δεν μπαίνουν μαζί μέσα στην τράπεζα, περιμένουν κάπου που δεν πιάνει η κάμερα. Περιμένουν εκεί, παίρνουν τα χρήματα. Έχουν δοθεί μερικές δεκάδες χιλιάδες έτσι. Έχουν δεσμευτεί άτομα να δώσουν ό,τι είχαν και δεν είχαν. Στιγματοδοξία, πειθόμενα, όχι μόνο, μερικές φορές. Εκμεταλλευόμενοι αυτό. Ναι, προφανώς. αλλά και μερικές φορές μιλούν για ιατρικό πρόβλημα. Για να το δούμε αυτό, γιατί αυτό είναι ακόμη πιο σοβαρό. Ναι. Κάποιες φορές ισχυρίζονται ότι κάποια άτομα εκεί είναι γιατροί, ενώ δεν έχουν πτυχίο ιατρικής. Κάποιες φορές κάποιοι λένε ότι είναι νοσηλευτές, ενώ είναι απλώς, βοηθοί νοσηλευτές. Θέλει πάρα πολύ προσοχή και θέλει και ο πολίτης να είναι ενημερωμένος για τα δικαιώματά του και για το τι πρέπει να κάνει ο πολίτης, η πολίτης, άντρας, γυναίκα, ό,τι είναι. Έχουν αναφερθεί δηλαδή και από άντρες περιστατικά, αλλά συνήθως με το θέμα της εμφάνισης ασχολούμαστε περισσότερο οι γυναίκες. Αυτοί ψάχνουν να βρουν ευάλωτα άτομα, αν δουν δηλαδή ότι κάποιο άτομο έχει περάσει, ας πούμε, μία απώλεια, έναν θάνατο προσφυλούς προσώπου ή ένα διαζύγιο, είναι σε ευάλωτη φάση, ή είχε μια αποτυχία στη ζωή του, ή ένα σοβαρό οικονομικό πρόβλημα κλπ. Ή δεν έχει πολλούς συγγενείς, δεν έχει στενή οικογένεια.
Έχουν ακουστεί φοβερά περιστατικά. Ακόμη να πείθουν ότι θα γίνει μια επένδυση, ξέρω εγώ, δώστε μας τόσα σήμερα και θα σας δώσουμε τα διπλάσια αύριο μεθαύριο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι σκαρφίζονται, τι πράγματα. Για μένα το πάρα πολύ επικίνδυνο είναι ότι άτομα που δεν έχουν σχέση με τον ιατρικό χώρο ισχυρίζονται ότι είναι γιατροί. Έτσι. Χωρίς να έχουν πτυχίο, έτσι. Έτσι. Ή ότι είναι νοσηλευτές ή βοηθοί νοσηλευτών. Αυτό είναι ο τρόπος για να σε πείσουν ότι εδώ δεν έχεις έρθει σε ένα απλό Ινστιτούτο Αισθητικής, αλλά έχεις έρθει σε μια κλινική. Έτσι ακριβώς. Και από αυτές που βλέπεις στην Αμερική. Και να σε πείσουν ότι έχεις ένα σοβαρό πρόβλημα και πρέπει τώρα, σήμερα, γιατί κάθε ώρα που περνάει είναι σε βάρος. Χάνεις την προσφορά. Όχι, χάνεις την προσφορά και στην υγεία σου. Έτσι, βέβαια, σωστά, κινδυνεύει η υγεία σου. Και ξέρετε, όταν γνωρίσει κανείς εκ των υστέρων το άτομο, θα πει «Μα αυτή ήταν μια έξυπνη γυναίκα, πώς την πάτησε». Όμως είναι τέτοια η πίεση που ασκείται μέσα εκεί, που η λέξη που χρησιμοποιήσατε από την αρχή είναι εξαιρετική, χειραγώγηση. Εκεί, πάνω από το κεφάλι, όλοι μαζί ο ένας μετά τον άλλο. Εσείς έχετε μια τέτοια περίπτωση. Δώστε μας όσα στοιχεία μπορείτε για να το δούμε και σε πραγματικό χρόνο αυτό. Αυτά που και όχι σε φήμες. Πόσα χρήματα, ας πούμε, κατάφεραν να αποσπάσουν από κάποιους πελάτες? Μερικές δεκάδες χιλιάδες. Αγόραζες διαμέρισμα, πώς να σας το πω. Δηλαδή 50.000, παραπάνω. 70.000. Ναι. Τι λέτε? Τέτοια ποσά, ναι. Ναι, ακριβώς. Καλά, αυτή η γυναίκα έξυπνη γυναίκα, κατά τα λοιπά, αλλά σε μία στιγμή της ζωής της αδυναμίας, σε μία κατάσταση, ξέρω εγώ, που την έπεισα να κάνει όλα αυτά. Ναι. Και δεν είναι το μόνο περιστατικό, υπάρχουν και άλλα τέτοια. Πώς κοστολογούνται οι υπηρεσίες? Δεν το ξέρει κανείς. Είναι ελεύθερη αγορά. Ναι. Και σου λέει ο άλλος, εγώ το χρεώνω τόσο. Και δεν καταλαβαίνεις και τι σου λένε. Θα χρειαστούν αυτά, θα χρειαστούν τόσες κεφαλές. Τι είναι κεφαλές? Θα χρειαστεί εκείνο, τόσο η κάθε ένεση, τόσο... Ποιος ξέρει. Σε βομβαρδίζουν με πληροφορίες που δεν μπορείς ούτε να τις αφομοιώσεις, ούτε να τις καταλάβεις. Είναι με τη συνεχή πίεση ότι είναι κάτι πολύ σοβαρό και πρέπει να γίνει. Είναι με τη συνεχή πίεση επίσης της προσφοράς. Ότι τώρα αντί για 10.000, τώρα θα μου δώσεις 5 και μετά θα μου δώσεις 3. Αρκεί να πάρουν κάτι. Είναι απίστευτα τα περιστατικά. Και αν δεν έχουν χρήματα, τον πείθουν να χρεώσει την πιστωτική κάρτα. Και σας είπα και στην τράπεζα απ' έξω. Τώρα, τι πρέπει να ξέρει ένας καταναλωτής, κύριε Ναυτοπούλου? Πρώτα απ' όλα να ξέρει ότι η συμφωνία για να ισχύει πρέπει να είναι έγγραφη, αλλά όχι μόνο να είναι έγγραφη, να είναι και αναλυτική. Δηλαδή, για να είναι έγκυρη η συμφωνία πρέπει να λέει θα κάνουμε τόσες θεραπείες τάδε είδους. Η κάθε θεραπεία θα διαρκεί τόση ώρα. Τόσες θα είναι δωρεάν. Τόσες δεν ξέρω τι. Αναλυτικά αυτό. Δεύτερον, πρέπει να υπάρχει το δικαίωμα υπαναχώρησης, να ενημερώνεται ο καταναλωτής, ο πολίτης, ότι μπορεί να υπαναχωρήσει από αυτή τη σύμβαση μέσα σε, νομίζω, 30 μέρες, όσο είναι. Πρέπει να στην περίπτωση την οποία δεν μείνει ευχαριστημένος από όχι αυτό το οποίο μόνο, του... φεύγει από εκεί και καταλαβαίνει ότι έκανε ένα συμβόλαιο για 10.000, για 15, για 20. Ωραία. Και λέει πω δεσμεύτηκα. Δεν είναι αναγκαστικό ότι δεσμεύτηκε. Έχει αυτή τη δυνατότητα. Έχει τη δυνατότητα υπαναχώρησης. Και όταν υπαναχωρήσει πρέπει σε σύντομο διάστημα να του επιστρέψουν πίσω τα χρήματα, αφαιρουμένων βεβαίως των θεραπείων που έγιναν. Έτσι. Αν έγιναν θεραπείες για 100 ευρώ, θα αφαιρεθούν εκείνες. Ωραία. Οι προκαταβολές δεν μπορεί να είναι όλο το ποσό. Ένα πολύ μικρό ποσό, 2,5% νομίζω, επιτρέπεται να λάβουν προκαταβολικά. Πρέπει να ενημερωθεί ο καταναλωτής ότι υπάρχουν οι επιτροπές συμβιβαστικής επίλυσης των διαφορών, εξοδικαστικής. Να ενημερωθεί και γι' αυτά. Έχει λοιπόν δικαιώματα ο πολίτης να σπάσει τη συμφωνία αυτή όταν καθαρίσει λίγο το μυαλό του και δει τι έκανε και τι υπέγραψε. Να βρεθούν τα σημεία ακυρότητας του συμφωνητή. Μιλούσα τώρα με μία φίλη πριν έρθω στην τηλεόραση και της είπα ότι θα έχω ένα τέτοιο θέμα και μου λέει «Μαρία, να σου πω λίγο τι έπαθα. Πριν από χρόνια είχα πάει με σκοπό να κάνω ένα καθαρισμό. Δεν ήθελα κάτι άλλο. Με βάλαν κάτω και μου έταξαν τον ουρανό με τ' άστρα. Θόλωσα και υπέγραψα. Και μόλις πήγα στο σπίτι, είπα «Ωχ, Θεέ μου, τι έκανα. Πώς θα το πω στον άντρα μου αυτό». Και ξέρεις, μου λέει «Μαρία, τι έκανα. Για χρόνια το ξεπλήρωνα αυτό χωρίς να του πω κουβέντα.
Κρυφά. Αυτό. Παγιδεύουν, δημιουργούν μια αίσθηση φόβου, μια αίσθηση ενοχής, μια αίσθηση κάτι και κάνουν αυτό που θέλουν. Ενώ θα μπορούσε η κυρία να σπάσει αυτό το συμβόλαιο. Ακριβώς, αλλά δεν το ήξερε ότι μπορεί πρέπει να χορηγήσουν, αυτό. δεν ξέρω αν το είπαμε, το έντυπο της υπαναχώρησης. Να της δώσουν ότι αν μετανιώσετε, μας φέρνετε αυτό το έγγραφο και σταματάει. Όμως δεν τα κάνουν όλα αυτά. Και αντίθετα λένε ψέματα, ξεγελούν, μαζεύουν χρήματα και ταλαιπωρούν κιόλας. Βέβαια. Και αποτέλεσμα 0. Και αποτέλεσμα 0 και μπορεί να είναι και κακό. Δηλαδή μπορεί να υπάρχει και σωματική βλάβη. Και αυτό, φυσικά. Αφού δεν έχουν σχέση με την ιατρική και τάζουν ιατρικά προϊόντα. Έτσι. Τώρα, η εξώδικη επίλυση των διαφορών, πώς μπορεί να γίνει? Υπάρχει ο συνήγορος του καταναλωτή. Υπάρχουν κάποιες επιτροπές κλπ. Φιλικού διακανονισμού. Φιλικού διακανονισμού. Ναι. Υπάρχει διαμεσολάβηση που είναι για μεγαλύτερα ποσά βεβαίως. Γιατί οι προηγούμενες, οι πρώτες περιπτώσεις που είπαμε είναι χωρίς χρέωση του καταναλωτή. Η διαμεσολάβηση έχει χρέωση και εκεί ανάλογα βέβαια, αν είναι κάτω των 5.000 μπορεί κανείς να πάει μόνο στον διαμεσολαβητή, μπορούν να πάνε μόνο στον διαμεσολαβητή. Αν είναι παραπάνω πρέπει να έχουν και δικηγόρο. Υπάρχουν δυνατότητες. Αν το θέμα δεν λυθεί εξοδικαστικά, φυσικά θα πρέπει να ξέρουν ότι θα πάνε στα δικαστήρια. Για πάμε τώρα, από ποινική άποψη. Το βασικό αδίκημα συνήθως είναι η απάτη. Η απάτη τώρα, δυστυχώς με τον νέο νόμο μετά το 19, μέχρι τις 120.000 είναι πλημεληματική. Όχι. Αυτό είναι τεράστιο. Πριν από 3 χρόνια και πιο νωρίς, ακόμη πιο πολύ, σε μερικές περιπτώσεις γινόταν κακουργηματική όταν κάποιος έκανε αυτές τις πράξεις κατ' επάγγελμα. Ναι. Και έτσι πιο εύκολα μπορούσε κάποιος να τιμωρηθεί για κάτι τέτοιο. Βέβαια. Τώρα υπάρχουν επίσης... Τώρα είναι άνω των 120.000 Τώρα άνω των 120.000 και χωρίς να έχει σχέση μέχρι πρότινος ποιο ήταν το ποσό? Ήταν 70.000, νωρίτερα ήταν 30.000 κλπ. Καλά, γιατί το ανέβασαν τότε? Δεν το ξέρω. Μερικές φορές... Μα τι παράλογα πράγματα είναι αυτά. Αντί να προστατευτεί. Σου λέει, παιδιά, να είστε απατεώνες με την ησυχία σας. Αλλά μέχρι 120.000. Κανονικά δεν θα έπρεπε ούτε για €1. Τι θα πει έως 120.000? Τιμωρείται πάλι η πράξη, αλλά τιμωρείται σε βαθμό πλημέληματος. Γιατί να φοβάται να εξαπατήσει? Μέχρι 5 χρόνια παίρνει αναστολή, δεν ξέρω τι, όλα αυτά. Πόσο είναι 5 χρόνια? Μέχρι 5 χρόνια. Το πλημέλημα είναι μέχρι 5 χρόνια γενικά. Ναι. Υπάρχουν κυρώσεις. Και είναι έξω. Και ξανακάνει άλλη μια απάτη, η οποία είναι 119.999 €, άρα δεν τον πιάνει. Καλά, μετά κάνει την αναστολή, αν γίνει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, αλλά πάντως έχει. Ναι. Από πλευράς, υπάρχουν και οι παραβάσεις από πλευράς αθέμητου ανταγωνισμού, παραπλανητικές, τακτικές κλπ. Διότι ξέρετε, πολλές φορές αυτές οι επιχειρήσεις χρησιμοποιούν πάρα πολύ την τηλεόραση, χρησιμοποιούν επώνυμους για διαφήμιση. Και βέβαια, αν εγώ βγω να διαφημίσω κάτι, δεν σημαίνει ότι εγγυώμαι ότι αυτό είναι καλό. Ο καταναλωτής να το καταλαβαίνει αυτό. Είναι άλλο όταν διαφημίζω γιατί πληρώνομαι και άλλο όταν βγαίνω να πω υπεύθυνα μία γνώμη για κάτι. Άρα μην νομίζουν ότι επειδή βγαίνει ο τάδε επώνυμος, ο οποίος όμως κάνει διαφήμιση, το προϊόν είναι εγγυημένο. Θέλει προσοχή. Και από πού να πρωτοπροσέξει κανείς, κυρία Ραυτόπουλε? Από το διαδίκτυο, από την τηλεόραση, από το δρόμο που περπατάει και έρχονται 10 επάνω του να του δώσουν ένα φυλάδιο με σκοπό να τον ανεβάσουν επάνω όσο πιο σύντομα γίνεται? Ο καταναλωτής, η καταναλώτρια πρέπει να έχει στο μυαλό του ότι μόλις αισθανθεί πίεση, ότι κάποιοι προσπαθούν να τον πιέσουν να υπογράψει κάτι, να φύγει. Δεν χρειάζεται ούτε ευγένεια ούτε τίποτε. Φεύγεις. Αλλιώς, δυστυχώς, θα την έχεις πατήσει. Και πάλι θα βρεθεί λύση, αλλά πρέπει να φύγεις. Και για να διεκδικήσεις την αποζημίωσή σου, εκεί πλέον όταν το ποσό είναι μεγάλο, χρειάζεται να πάμε δικαστικά. Το ένα θέμα είπαμε είναι η απάτη. Το άλλο είναι το αδίκημα της σωματικής βλάβης. Πολλές φορές της σωματικής βλάβης όταν υπάρχουν τέτοια πράγματα. Και αυτό είναι ένα πλημέλημα. Και αυτό πλημέλημα. Όταν λένε ότι είναι γιατροί και δεν είναι, υπάρχει της αντιποίησης του ιατρικού επαγγέλματος. Ναι. Από ποινικής άποψης είναι αυτά. Από πλευράς προστίμων επιβάλλονται αυτά τα πρόστιμα για τις τακτικές αυτές που χρησιμοποιούνται. Αλλά τι κάνουν αυτές οι εταιρείες, έχει διαπιστωθεί, αλλάζουν επωνυμία. Ωραία. Τα ίδια πρόσωπα ανακατεύονται λίγο διαφορετικά και ξανά προς τη δόξα τραβάμε άλλη επωνυμία. Αυτό, ρε παιδί μου, δεν το συναντάς σε άλλα επαγγέλματα. Σε αυτό γιατί έτσι? Δεν από ξέρω, την πρώτη στιγμή. Δεν είναι όλες οι επιχειρήσεις. Μάρκετινγκ, ας πούμε, το οποίο και στα γυμναστήρια, θυμάστε. Ναι, και στα γυμναστήρια ήταν κάπως έτσι. Τώρα στα γυμναστήρια έχει περιοριστεί, αλλά στα Ινστιτούτα υπάρχει. Και δεν έχει σημασία αν το Ινστιτούτο είναι σε κεντρική οδό,
Δεν έχει σημασία αν έχει λούσα, δεν έχει σημασία αν πουλάει κάτι πολύ έτσι σοβαρό και πολυτελές. Ναι. Προσοχή. Προσοχή πάρα πολύ. Κυρία Ναυτοπούλου, καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο. Ευχαριστώ. Τυλίξτε τους από παντού, βάλτε τους φυλακή αν γίνεται, για να σταματήσουν, γιατί αυτό το πράγμα είναι τουλάχιστον ανήθικο. Είναι απάτη. Τουλάχιστον είναι απάτη. Έτσι. Λοιπόν, τώρα και τι κάνει το κράτος, αναρωτιέται κανείς σε αυτές τις περιπτώσεις. Βάζει αυτά τα πρόστιμα, τα οποία δεν μπορούν να εισπραχθούν, γιατί οι εταιρείες κλείνουν και δημιουργείται μια νέα στις ίδιες εγκαταστάσεις, με τα ίδια μηχανήματα, με το ίδιο προσωπικό. Και ακόμη και αυτό να σας πω. Ναι. Πολλές φορές χρησιμοποιούν και ψεύτικα ονόματα. Ψεύτικα ονόματα, δηλαδή. Συστήνονται ως ο κύριος Τάδε, ενώ είναι κάποιος άλλος. Ναι. Έχουμε και τέτοια περιστατικά. Και μετά ανακαλύπτουμε ότι ήταν ένα πρόσωπο, ας πούμε, που εμφανιζόταν. Δεν είναι να εμπιστεύεσαι ούτε τη σκιά σου, εγώ αυτό ξέρω. Πάρα μεγάλη πολύ προσοχή, να είμαστε σε εγρήγορση όλοι. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Ναυτοπούλου. Να είστε καλά.